ξεχασμένες από το Θεό γωνιές του Microsoft Store, στα ανεξερεύνητα μονοπάτια των Metro Style Apps για Windows 8, ανάμεσα σε ατέλειωτες κουράδες, κόπιες mobile παιχνιδιών και pay-to-win shooter games, ένα κρυφό διαμαντάκι παραμένει σε κόμμα, αλλά αναμφίβολα ζωντανό, κρυμμένο σε κοινή θέα μέχρι και σήμερα. Και το όνομα αυτού, Αντέρα. Metal και Thunder αλεξίπτωτο ρε μουνιά! Αυτό σημαίνει πως έχεις τεράστια άντρα! Αντέρα. Το Αντέρα είναι ένα περίπου AAA, περίπου point and click, περίπου puzzle, περίπου παιχνίδι που βγήκε αρχικά για Windows 8 στο γαμημένο Microsoft Store από μια εταιρεία που τη λέγανε Hitpoint Studios στις αρχές του 2012. Όταν έγινε αυτό, το game τους το είχε κάνει release η ίδια η Microsoft και η ιδέα πάνω κάτω ήταν μία. Βγαίνει η Microsoft και τους λέει: έχουμε ένα λειτουργικό σύστημα με κρίση ταυτότητας, που είναι φτιαγμένο για οθόνες σαφείς, αλλά κατά κύριο λόγο το σπρώχνουμε σε λάπτοπ που δεν τις έχουν, που με το ζόρι δουλεύει τις μισές φορές, που όταν δουλεύουν οι εφαρμογές μας ο μέσος χρήστης δεν καταλαβαίνει πώς να τις κλείσει και που για να στρώσει η κατάσταση το ιατρικό είναι third party plugins και κυριολεκτικά τίποτε άλλο. Μας φτιάχνετε ένα game που θα έχει γραφικά ίδια με τον ανταγωνιστό μας, αλλά θα τρέχει no matter what. Και η Hitpoint αποκρίθηκε: να μήπως θες να με πάρεις και από πίσω, καλύτερα να σου φτιάξω Microsoft Street View που είναι και πιο εύκολο. Και έτσι και έγινε. Τα παλικάρια στη Hitpoint πήραν το πιο δυνατό πισέο τους, φτιάξαν εντυπωσιακά τοπία σε κάποιο 3D environment, χώσανε μια κάμερα σφινόπουτσα μες στη μέση και τραβήξανε photospheres 360 μοιρών. Μετά από αυτό, καρφώσανε 2-3 interaction points από εδώ και από εκεί, βεβαιωθήκαν ότι δουλεύει όλη η μαγκαϊβεριά, φέρανε voice actors από όλο τον κόσμο να κάνουν το voice over και δώσαν το πακέτο κατευθείαν στη Microsoft. Και κρατήσαν και κάποια δικαιώματα άμα χρειαστεί να το πορτάρουν ποτέ σε άλλη πλατφόρμα. Το αποτέλεσμα? Ένα παιχνίδι που παίζει άψογα ακόμα και στο χειρότερο σύστημα που μπορεί να τα ανοίξει. Θες να δεις κάποιο σύστημα? Αυτό το κινητό είναι μπουρδέλο. Έχει έναν ARM Cortex στα 1,3 GHz τετραπύρινο που ένας θεός ξέρει πού τον βρήκανε. Έχει 1 GB RAM περίπου, λιγότερο από 1 GB. Έχει τη χειρότερη οθόνη που έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Έχει τα χειρότερα ηχεία που έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Γραφικά ούτε για αστείο. Χωρητικότητα επίσης ούτε για αστείο. Και παίζει Αντέρα. Μαλάκα Hitpoint, μπράβο, ξέρω εγώ. Ένα παιχνίδι μεταφρασμένο σε ό,τι γλώσσα θες, ναι, και ελληνικά, με γραφικά που ζηλεύουν games που βγήκαν αργότερα και με αρκετά αξιοπρεπείς ερμηνείες, όπου τις επιτρέπει το σενάριο καλή ώρα. Μπορείς να βρεις ένα βοηθητικό αντικείμενο να το σηκώσουμε? Το game χωρίζεται σε 5 επεισόδια. Το πρώτο επεισόδιο είναι τσαμπέολε και τα υπόλοιπα 4 επεισόδια είναι DLC. Αν καταφέρεις να ανοίξεις το επεισόδιο 1, γιατί είπαμε από εκεί και πέρα θα παίζει guarantee, θα δεις την πρωταγωνίστρια Τζέιν να χαροπαλεύει στην έρημο Ατακάμα, να ξαναβρίσκει τις αισθήσεις της, να ανακαλύπτει πολιτισμούς με παλαβές τεχνολογίες και να προσπαθεί να επισκευάσει το ελικόπτερο που την έφερε μαζί με τον πιλότο και πιθανότατα σύζυγό της, τον Hawk. Του ανοίγει τη βαλίτσα, του φέρει νερό και ιατρικά και γενικά. Hawk. Κρεμμύδα μ' ακούς? Ένσωρα, μα νόμιζα πως είσαι νεκρός. Άκου, δεν έχω πολύ χρόνο. Μ' ακολούθησαν κάτι ασφαλίτες σπίτι, γάμισε τα. Μετά από ένα χρόνο ξύπνησες τους θεούς της ανεργίας και σε παρακολουθούν, αδερφέ. Τα Death Gambit streams που έκανες δεν ήταν αρκετά για να κερδίσουν την ευνοιά τους. Και τι πρέπει να κάνω? Φοβάμαι πως η μόνη λύση είναι να παίξεις το σπίτι σου στα φρουτάκια. Να μήπως θες να σου πάρω για καμιά πίπα? Spit on that thing. Να παίξω το σπίτι μου, Όχι σήμερα. Γιατί ο Onion Πούστη έχει πάντα plan B. Σοβαρά ρε μαλάκα? Ακόμα και εδώ το plan B είναι να παίξω το σπίτι μου στο Blackjack? Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Όχι. Τον ήπιαμε. Δυστυχώς για μένα και τους άλλους 2-3 φουκαράδες που θυμούνται αυτό το κολοπέχνιδο, τα Hitpoint Studios εξαγοράστηκαν από την Penn Entertainment στα μέσα του 2021. Και η Penn Entertainment, όντας εταιρεία που ασχολείται με τον τζόγο, ούτε μισό γαμίδι δεν έδωσε για τα προηγούμενα project της Hitpoint. Και βασικά τα έσβησε όλα από το χάρτη. Και θα μου πεις εσύ, ναι ρε κρεμμύδα, αλλά το game το έκανε release ολόκληρη Microsoft και δεν τη βλέπω να πηγαίνει για φούντο μέχρι να πεθάνω. Οπότε γιατί αγχώνεσαι με την Penn? Δεν πρόκειται να χαθεί το Αντέρα anytime soon. Και εδώ είναι που κάνεις λάθος, νέα Ray Lysane. Γιατί το Αντέρα για Windows 8 είναι unmaintained sloppy garbage, φτιαγμένο αποκλειστικά για Windows 8 και τις μισές φορές δεν ανοίγει καν. Και τα άλλα releases είναι σε ακόμα χειρότερη κατάσταση. Η έκδοση για Android υπάρχει στα Mirror Sites μέχρι και σήμερα και κάποτε κόστιζε γύρω στα 8 ευρώ in-app purchases, αλλά αφού αποσύρθηκε το παιχνίδι από το Play Store, καλή τύχη καριόλι να σε δω να κατεβάζεις τα υπόλοιπα 4 επεισόδια τώρα. Παίζει ούτε modded να μην μπορείς να τα βρεις, και στο σημείο αυτό τα θεωρώ lost media.
Η έκδοση που πήγε στο Steam, από την άλλη, έχει κατεβεί και καρκαριστεί από κάποια ευγενική ψυχή και είναι διαθέσιμη Με παρέσυρε η άβρα κάποιου δειλινού. αν είσαι αρκετά παλαβός και θες να το παίξεις κι εσύ. Γιατί τα Steam Keys που το ενεργοποιούν πλέον κάνουν 4 εκατοστάρικα και το game θεωρώ πως δεν αξίζει ούτε τα 20 ευρώ που πρέπει να δώσει για να το πάρεις από το Microsoft Store. Και μάλιστα επειδή τα άλλα 4 επεισόδια είναι DLC, το οποίο δεν ξέρουμε καν αν δουλεύει, υπάρχει και μια περίπτωση να χάσεις τα λεφτά σου προσπαθώντας να το πάρεις με νόμιμο τρόπο. Έχει μια κάποια ηρωνία και το βρίσκω ποιητικό ότι παίζω 20 ευρώ στοίχημα για να αγοράσω game εταιρείας που συγχωνεύτηκε με στοιχηματική. Είναι σαν να μην μπορώ να ξεφύγω από αυτή τη μοίρα είναι. Ο κουλοχέρης με καλεί να κάτσω κοντά του και να ποντάρω το σπίτι μου. Στο τραπέζι της ρουλέτας υπάρχει μια καρέκλα με το όνομά μου. Ήρθε θαρώ η ώρα να μην μου βάλουν κάτι σύνθετα σε ένα άλογο και να μουρλοποιηθώ. Αλλά πήγαμε ταμείο. Πάμε να τερματίσουμε το game. Ήταν μέτριο. Προς καλό, καλύτερο από αυτό που περίμενα, αλλά το τυπώνιο του πατάει και το γαμάει και βοήθεια γιατί τον τρύπα μου δεν γλιτώνει να πούμε, για games σε παρόμοια κυβικά. Και γενικά ένιωθα ότι η φάση ήταν λίγο rushed. Σε ελάχιστα σημεία φαινόταν αυτό, αλλά υπήρχαν σίγουρα φορές που το καταλάβαινα, και μάλλον έτσι ήταν η φάση συνεχώς εκείνο το στούντιο. Μαζευτείτε γύρω από τη φωτιά, ψήστε σουβλάκια και ζαχαρωτά. Ήρθε η ώρα να μιλήσουμε για τα φαντάσματα του παρελθόντος. Για μια στιγμή θέλω να ξεχάσεις και το στούντιο και το Adera και τα πάντα. Να μιλήσουμε για μια σελίδα που λέγεται Glassdoor. Το Glassdoor.com είναι ένα site που ανήκει στους ίδιους Ιάπωνες που έχουν το Indeed και ουσιαστικά εκεί μέσα πάνε διάφοροι Αμερικάνοι για να ανταλλάξουν εμπειρίες από τα εργασιακά τους περιβάλλοντα. As of 2025, δεν το έχουν φτιάξει ακόμα τον μπουρδέλο, οπότε από το Respect Element φαίνονται ακόμα τα όσα έγραψαν πρώην υπάλληλοι για τα στούντιο. Και θα τα έχω τα reviews σε ένα PDF στο description για να τα δεις κι εσύ, αλλά pretty much οι περισσότεροι φαίνεται να συμφωνούν ότι το management ήταν τριμπούρδελο. Υπάρχουν reviews που μιλάνε για κακές ώρες, ψιλομίτ μισθούς, πελάτες που αγνοούν πλήρως το ταλέντο και την εμπειρία των σχεδιαστών για να ζητήσουν ή να κάνουν ό,τι τους κατέβει, και υπάρχει και ένας φουκαράς που pretty much έγραψε ότι σε όλα τα project επικρατούσε το χάος και πολλές φορές το management έλεγε ναι, αυτό πρέπει να γίνει μέχρι αύριο και είσαι ο μόνος που μπορεί να το κάνει. Οπότε το παιδί αναγκαζόταν να βαράει 12 ώρα. Και σαν να μην έφτανε αυτό, το στούντιο πήγαινε για cash grab after cash grab και δεν υπήρχε περίπτωση να χτίσει game με στιβαρά θεμέλια ποτέ. Κυριολεκτικά το μοναδικό saving grace που είχε το στούντιο είναι ότι όλοι όσοι δουλεύανε εκεί είναι και γαμώτα παιδιά και κάναν την όλη εμπειρία λιγότερο δυσβάσταχτη με την παρουσία τους. Και το γιορτάζαν όποτε γινόταν αναφορά στα παιχνίδια τους, ασχέτως αν ένα παιχνίδι με τόση δουλειά και budget κατέληξε να παίρνει το ίδιο recognition με το γαμμένο survival worldcraft block crafting ρε μαλάκα. Και κάπου εδώ φαίνεται ήδη ότι και το Fundo και το acquisition από την PEN που ακολούθησε ήταν και τα δύο αναπόφευκτα. Στο δελτίο τύπου της τότε PEN National Gaming γράφει ότι όλοι οι υπάλληλοι της Hitpoint που έμειναν μέχρι το τέλος μπήκαν σε διάφορες θέσεις στο online content division της PEN, που λέγεται PEN Interactive, και είναι αρκετά πιθανό οι τέρμα καυλωμένοι της υπόθεσης να βρίσκονται εκεί μέχρι και σήμερα. Και μάλιστα προλάβαν να βγάλουν και ένα παιχνίδι, έτσι, κάποιο είδους blackjack συγκεκριμένα. Το οποίο ένα πράγμα μόνο μπορεί να σημαίνει. Εγώ σου λέω το Adera είναι τιμιούτσικο και πιστεύω ότι ναι, μεν δεν αξίζει 20 ευρώ που το δίνει η Microsoft, αλλά τα 8 ευρώ που ήθελε η Hitpoint να κοστίζει, τα αξίζει. Και τα αξίζουν και με το παραπάνω και overworked and underpaid game developers που έχτισαν το game πιο γρήγορα και από πιστολιά του Lucky Luke. Οπότε αν θες να τους στηρίξεις πραγματικά, κατέβασε το παιχνίδι από torrents και παίξε τα 8 ευρώ στα φρουτάκια.